Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε unboxing του Xperia XZ3, αυτό εδώ πέρα. Το οποίο έχει 19 MP με Ocean Eye κάμερα και selfie κάμερα 13 MP, οθόνη 6 inch Quad HD Plus με HDR, USB Type-C, 3330 mAh μπαταρία, Snapdragon 845, 4GB RAM, 64GB ROM και αδιάβροχο με επιστοποίηση IP65 και 68. Ας το ανοίξουμε. Η συσκευή του Xperia XZ3. Ο φορτιστής του, ο οποίος δεν είναι ταχείας φόρτισης. Ο προσαρμογέας, που είναι από audio jack 3,5 χιλιοστών σε USB Type-C. Εδώ μέσα έχει τα εγχειρίδια. Και εδώ μέσα έχει το καλώδιο φόρτισης και μεταφοράς δεδομένων USB, από USB 2 σε USB Type-C. Τα στερεοφωνικά ακουστικά η Sony. Και ανταλλακτικά μαξιλαράκια για τα ακουστικά και μανταλάκι. Να δούμε τη συσκευή μας. Με Corning Gorilla Glass 5 μπρος και πίσω. Motion Eye κάμερα 19 MP, αισθητήρας δαχτυλικού αποτυπώματος, flash και laser και αισθητήρες εδώ διάφοροι της κάμερας, στερεοφωνικά ηχεία. Ας την ενεργοποιήσουμε. Κοίτητη οθόνη εδώ πέρα. Και αυτό ήταν το unboxing.